Στον έφορο κάμπο του Μαραθώνα συναντάμε τον Θανάση Σιδέρη, έναν άνθρωπο που επέλεξε από πολύ νωρίς τη ζωή στο χωράφι. Σε ηλικία 20 ετών αποφάσισε συνειδητά να ασχοληθεί με την καλλιέργεια της γης, διαδεχόμενος τον πατέρα του, Αντώνη Σιδέρη, ο οποίος από το 1970 υπήρξε και εκείνος αγρότης. Μέσα από τη δική του ιστορία γνωρίζουμε την καθημερινότητα ενός Έλληνα παραγωγού. Τον κόπο, τη γνώση και τη φροντίδα που χρειάζεται για να φτάσουν φρέσκα εποχικά κυπευτικά από το χωράφι στη λαϊκή αγορά και τελικά στο τραπέζι μας. Θανάση, πώς ξεκινάει μια τυπική μέρα στη δουλειά και τι ώρα κυρίως? Μια μέρα στο περιβόλι ξεκινάει 7.30 ώρα το πρωί και είναι η φύση της δουλειάς τέτοια που δεν έχουμε ωράριο. Δηλαδή όποτε τελειώσει, δηλαδή μπορώ να πάω και βράδυ σπίτι. Το καλοκαίρι πάλι ξεκινάμε λίγο πιο νωρίς γιατί είναι πιο μεγάλη μέρα. Κάνουμε έναν διάμεσο διάλειμμα το μεσημέρι 2-3 ώρων γιατί είναι και ζέστη πολύ και δεν μπορούμε να δουλέψουμε. Αλλά μετά, επειδή είναι και μεγάλη μέρα όπως σου είπα, μπορεί και 9 και 9.30 ώρα να είμαστε στο χωράφι και να δουλεύουμε. Δεν έχουμε ωράριο. Σήμερα ο Θανάσης Σιδέρης καλλιεργεί μια μεγάλη ποικιλία κυπευτικών, φροντίζοντας καθημερινά τη γη του. Εγώ μεγάλωσα μέσα στα περιβόλια. Τα καλοκαίρια ξυπόλυτος μαζί με τον πατέρα μου. Ο πατέρας μου είναι καλλιεργητής από το 1970. Μου άρεσε πάρα πολύ το χώμα. Πόσα χρόνια είσαι ενεργός αγρότης, το έχεις πάρει πάνω σου? Ενεργός είμαι 26 χρόνια. Τι καλλιεργείς εδώ? Τώρα το χειμώνα είναι αρκετές οι ποικιλίες. Είναι ραδίκια γλυκά, ραδίκια πικρά, ιταλικά, μπατζάρια, σπανάκια, πράσα, μπρόκολο, μαντανά, άνηθα, μυρώνια, καυκαλίφρες, κόλιανδρα, ψένο, σέλερι, καρότα ντόπια. Ο Θανάσης Σιδέρης διαθέτει τα κυπευτικά σε λαϊκές αγορές. Όπως τονίζει ο ίδιος, η σχέση εμπιστοσύνης ανάμεσα στον παραγωγό και τον καταναλωτή αποτελεί την πιο σημαντική δικλείδα ασφαλείας για τις επιλογές που φτάνουν στο τραπέζι μας. Μετά από πάρα πολλά χρόνια οι πελάτες μας έχουν γίνει φίλοι μας πλέον. Ξέρουμε τον κάθε πελάτη με το όνομά του. Τι κάνεις, Κυριακή? Προσέχουμε τι θα βάλει ο κάθε πελάτης στο πιάτο του και το τι θα φάνε τα παιδιά του. Δηλαδή πλέον τους πελάτες βλέπουμε σαν φίλους, δεν τους βλέπουμε σαν πελάτες. Και ό,τι θα φάει ο πελάτης θα φάμε κι εμείς. Στο ίδιο πιάτο μπαίνει το προϊόν το δικό μου και στο ίδιο πιάτο στον πελάτη. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Καταρχήν να έχουμε στάνταρ μανάβιδες στους οποίους να τους εμπιστευόμαστε και όπως σου είπα και πριν να είναι οι φίλοι μας. Να μου λες εσύ, Θανάση, μπορώ να το δώσω αυτό στο παιδί μου? Και εγώ, ξέρεις, να σου λέω πάρ' το ρε παιδί μου, δώσε στο παιδί σου. Δηλαδή να μην προσπαθώ να σου πουλήσω ένα προϊόν το οποίο θα σου πάρω το ευρώ. Θα σου πουλήσω ένα προϊόν που θα πάω το βράδυ στο σπίτι και θα είμαι καλά. Δηλαδή θα κοιμηθώ με ελαφριά τη συνείδηση, θα κοιμηθώ ήσυχα. Τα φρέσκα προϊόντα δεν είναι όλα ίδια. Η εποχή και ο τόπος προέλευσής τους κάνουν τη διαφορά. Γι' αυτό αξίζει να επιλέγουμε όσα παράγονται κοντά μας τη σωστή στιγμή. Κάθε πράγμα στον καιρό του. Δηλαδή, δεν μπορείς το Γενάρη να φας καρπούζι. Το καρπούζι να το φας τον Αύγουστο. Δεν μπορείς το Φλεβάρι να επικεντρωθείς. Δεν σου λέω ότι δεν θα φας, θα φας και ντομάτα και αγκούρι και μελτζάνα. Αλλά είναι εκτός εποχής. Θα το πληρώσεις πιο ακριβά, γιατί είναι λογικό να το πληρώσεις πιο ακριβά. Γιατί αυτοί οι οποίοι καλλιεργούν αυτά τα είδη έχουν θέρμανση, έχουν μεταφορικά, τα φέρνουν από μακριά. Πρέπει να επικεντρωθούμε στο είδος της εποχής. Μετά ένας άλλος κανόνας, χρυσός κανόνας, είναι να μην εμπιστευόμαστε τα εκτός Ελλάδας προϊόντα. Εισάγονται προϊόντα από τρίτες χώρες οι οποίες δεν έχουν εγκρίσεις φυτοφαρμάκων που τα έχουν η Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως η Τουρκία, τα φυτοφάρμακα τα οποία έχει η Τουρκία, τα οποία εδώ στην Ελλάδα είναι παράνομα, γι' αυτό είναι νόμιμα. Παρ' όλα αυτά όμως έρχονται ντομάτες από Τουρκία στην Ελλάδα, αποσύρονται πάρα πολλοί τόνοι, αλλά παρ' όλα αυτά στο εμπόριο περνάνε. Κάποιοι τόνοι θα περάσουν. Για να φτάσει ένα προϊόν στο πιάτο μας, περνά από μια ολόκληρη διαδικασία. Από την επιλογή της ποικιλίας και την καλλιέργεια στο χωράφι, έως τη φροντίδα και τη διαχείριση που αναλαμβάνει καθημερινά ο ίδιος ο παραγωγός. Εγώ, επειδή κάνω πλήρη διαχείριση ενός προϊόντος, θα ξεκινήσουμε τώρα με το που θα τελειώσει μια παλιά καλλιέργεια, θα μπει η φρέζα να φρεζάρει το χωράφι, μετά θα γίνει η βαθιά άρρωση, θα μπουν οι κοπριές, θα επιλέξω τη σωστή ποικιλία η οποία είναι
μια ποικιλία που δεν είναι φτηνή ποικιλία, είναι μια ακριβή ποικιλία που θα έχει και γεύση και άρωμα. Θα τη βάλω στο περιβόλι μου, να την πάρει ο καταναλωτής, να την βάλει στο πιάτο του, να του αρέσει, γιατί πιστεύω ότι έχεις φάει ντομάτα η οποία έλεγες τι ντομάτα είναι αυτή και έχεις φάει και μια ντομάτα η οποία είναι άχυρο. Οι ντομάτες είναι και δύο, άλλη ποικιλία μία, άλλη. Προσπαθούμε να χρησιμοποιήσουμε τις καλύτερες ποικιλίες, να γίνει σωστή καλλιέργεια και να πάει στο πιάτο του καταναλωτή, να το φάει ο καταναλωτής και να γουστάει, να πει αυτό ήταν μπρόκολο, αυτή ήταν ντομάτα και να έρθει την άλλη εβδομάδα στο ΠΑΟ και να μου πει τα συγχαρητήριά μου, το πρωί που πήραμε από σένα μας άρεσε πάρα πολύ, βάλε μας πάλι. Ο Θανάσης Σιδέρης μας δείχνει τα λαχανικά της εποχής και μας μιλά για το πώς μπορούμε να τα επιλέγουμε, να τα μαγειρεύουμε στην καθημερινή μας κουζίνα ή κάποια από αυτά να μην τα μαγειρεύουμε καν. Εδώ είναι το μπροκολάκι μας, το οποίο σε αυτό το κομμάτι είναι έτοιμο για να το κόψουμε και συγκομιδή. Το κόβουμε σε αυτό το σημείο, το οποίο το κοτσάνι είναι πάρα πολύ τρυφερό. Πάλι ο καταναλωτής νομίζω ότι είναι σκληρό και το πετάμε. Εάν το καθαρίσεις εξωτερικά όπως καθαρίζεις το αγκουράκι, εγώ προσωπικά στην καλλιέργεια καθώς μαζεύω μπρόκολα, παίζει να τρώει και 1 κιλό κοτσάνια στη συγκομιδή. Εδώ παιδιά είναι μια καλλιέργεια μπρόκολου, η οποία την έχουμε κόψει και μετά από 1 μήνα βγαίνει το μπροκολάκι το παραπούλι, το λέμε εμείς. Το παραπούλι είναι ένα μπροκολάκι, θα το λέγαμε γάλακτος, το οποίο μπορούμε να φάμε και τα φύλλα, τα οποία τα φύλλα αυτά είναι βρόσιμα, είναι τα φύλλα της καρδιάς, είναι πάρα πολύ τρυφερά. Μπατζαράκι παιδιά, η αρχική μορφή είναι έτσι. Θα καθίσουμε να βγάλουμε όλα τα φύλλα τα εξωτερικά, γιατί ο πελάτης θα βλέπει όμορφα, γυαλιστερά, καθαρισμένα και νομίζει καθώς τα βγάζουμε είναι έτσι. Καθαρίζουμε εδώ πέρα, μένει το καθαρό κομμάτι. Αφού βγάζουμε 10-15 κομμάτια, τα κάνουμε ένα δεμάτι. Μετά αυτά ξεκινάνε και πλένονται να φύγει αυτό το χωματάκι, γυρνάνε καθαρά, να μην πάει στο πιάτο του καταναλωτή με χώματα. Πολλοί κόσμος μου λέει τα φύλλα κόφτα και πέτατα, ενώ τα φύλλα είναι πάρα πολύ τρυφερά και πάρα πολύ γευστικά. Δεν τα τρώνε, επικεντρώνονται στο γουλί. Επειδή εντάξει, το γουλί είναι για πιο νόστιμο, η αλήθεια είναι. Αλλά πάλι εξηγώ στον πελάτη ότι εφόσον υπάρχει το γουλί και το φύλλο και υπάρχει στο ίδιο τραπέζι τη συγκεκριμένη στιγμή, όλοι θα πάνε στο γουλί. Αν όμως βράσουν μια μέρα το φύλλο ξεχωριστά, σαν χορταρικό και δεν υπάρχει το γουλί, δεν υπάρχει μέτρο σύγκρισης, θα λατρέψουν και το φύλλο. Εδώ είναι τα μυρόνια μας, τα οποία είναι εξαιρετικό μυρωδικό για τις χορτόπιτες, τις πανακόπιτες, γενικά τις χορτόπιτες. Και κάτι που δεν το ξέρει ο καταναλωτής, τα μυρόνια είναι πάρα πολύ ωραία για πράσινες σαλάτες. Με μαρούλι, με iceberg και με λόλες. Είναι φοβερός συνδυασμός. Δηλαδή έχει μια πινελιά, μια νότα πολύ ωραία, γευστική νότα. Τα μυρόνια και γενικά τα μυρωδικά είναι πιο ευαίσθητα, γι' αυτό τα έχετε στο θερμοκήπιο. Εδώ έχουμε το σελινάκι μας. Για ψιλοχρήση, για φασολάδα, για σούπα και για μαγείρεμα. Εδώ είναι το μαντανό το φριζέ, το οποίο μπορεί να το χρησιμοποιήσεις οπουδήποτε, μπορεί να χρησιμοποιήσεις και το άλλο μαντανό. Πολύ πιο έντονη γεύση, πιο έντονο άρωμα, πιο ανθεκτικό στο να το κρατήσεις στο ψυγείο σου. Παρ' όλα αυτό ο καταναλωτής δεν το γνωρίζει, το φοβάται. Το βλέπει περίεργο και το φοβάται. Εγώ στο σπίτι μου αρέσει πιο πολύ να χρησιμοποιώ το μαντανό το φριζέ, το κατσαρό. Το οποίο είναι και πολύ ωραίο για ντεκόρ, για γαρνιτούρες. Άρα αναζητάμε μαϊντανό φριζέ. Η καλλιέργεια σήμερα αναζητά νέες ισορροπίες. Ο Θανάσης Σιδέρης αξιοποιεί τις παραδοσιακές μεθόδους και έχει στραφεί σε πρακτικές που σέβονται τη γη και περιορίζουν τις παρεμβάσεις στο χωράφι. Προσπαθούμε να πιάσω τα χνότα του πατέρα μου, τα οποία ξεκινάμε με βαθιά όργωση, χρησιμοποιούμε πάρα πολλές κοπριές, τις οποίες είναι εμπλουτισμός για το χώμα. Προσπαθούμε να αποφύγουμε τα λιπάσματα, τα οποία και αυτά κάνουν πολύ κακό στο χώμα, δηλαδή στον υδροφόρο ορίζοντα. Έχουμε μειώσει πάρα πολύ τα νήτρικα, πάρα πολύ, κατά 80-90%, και η βασική μας τώρα εμπλουτισμός του χώματος είναι με κοπριά. Εδώ ήταν μια καλλιέργεια η οποία τελείωσε. Εδώ πέρα είχαμε μυρωδικά καυκαλήθρα, τελείωσε. Το έχουμε οργώσει εδώ πέρα, το έχουμε ζευγαρίσει μάλλον. Θα το αφήσουμε 3-4 μέρες να λιώσουν όλα οι πρασινάδες, οι οποίες και αυτές θα γίνουν κοπριά, δηλαδή θα εμπλουτιστεί και με αυτό το χώμα. Αφού περάσουν 3-4-5
μια εβδομάδα θα κάνουμε πάλι μια επανάληψη στη φρέζα και θα μπούμε σε μια καινούρια καλλιέργεια. Θα εμπλουτιστεί πάλι με κοπριά, θα ανακατευτεί το χώμα και θα μπούμε στην καινούρια καλλιέργεια. Στο χωράφι τίποτα δεν πάει χαμένο. Μέρος της παραγωγής επιστρέφει ξανά στο έδαφος, ενισχύοντας φυσικά τη γονιμότητά του και συμβάλλοντας σε ένα πιο ισορροπημένο τρόπο καλλιέργειας. Αυτή είναι ήταν μια παραγωγή με λάχανα που έχει ολοκληρωθεί. Ναι, εδώ ήταν τα λάχανά μας, πήραμε την καλλιέργειά μας. Σε μια καλλιέργεια δεν παίρνει το 100%, πάντα μένει ένα υπόλοιπο πίσω, το οποίο δεν είναι για συγκομιδή, δεν είναι για να έρθει στο πιάτο του καταναλωτή. Το αφήνουμε μέσα, θα έρθει ο τρακτέρ τώρα να τα φρεζάρει και αυτό τώρα το λάχανο θα γίνει ένα φυσικό λίπασμα. Θα εμπλουτίσει πάρα πολύ το χώμα. Η καλλιέργεια τα τελευταία χρόνια δεν εξαρτάται μόνο από τον άνθρωπο και τη γη. Οι όλο ένα πιο ακραίες και απρόβλεπτες καιρικές συνθήκες δοκιμάζουν συνεχώς τους παραγωγούς. Τα τελευταία 6-7 χρόνια έχω δει πράγματα τα οποία για πάρα πολλά χρόνια, δηλαδή από μικρό παιδί ας πούμε χαλάζει, τα τελευταία 4-5 χρόνια έχουμε δει πάρα πολλές φορές, σχεδόν κάθε χρόνο. Αυτό το φαινόμενο τα παλαιότερα χρόνια δεν υπήρχε. Ή χαμηλές θερμοκρασίες. Χαμηλές θερμοκρασίες τα παλαιότερα χρόνια είχαμε. Είχαμε χειμώνα, καλοκαίρι, φθινόπωρο. Τώρα έχουμε μόνο καλοκαίρι και φθινόπωρο. Δεν υπάρχει ας πούμε κρύο, το οποίο μας έχει επηρεάσει πάρα πολύ αυτό το πράγμα στις καλλιέργειες, γιατί κάποια είδη ας πούμε όπως το μπρόκολο χρειάζεται κρύο για να σφίξει, να είναι όπως πρέπει η καλλιέργειά του. Με αποτέλεσμα όταν ξεκινάει το μπρόκολο και είναι για κοπή, με οι έντονοι νοτιάδες μας αναγκάζουν να τα κόψουμε όλα μαζεμένα. Αν δεν τα μαζέψουμε όλα μαζεμένα ανοίγουν, με αποτέλεσμα μετά να υπάρχει πληθώρα μπρόκολο στην αγορά. Δεν μπορούμε να το έχουμε κάποιο είδος ελεγχόμενο. Μετά έντονες υγρασίες που και αυτές είναι μεγάλο πλήγμα για τις καλλιέργειες και δεν μπορούμε να ελέγξουμε πλέον τις καλλιέργειες. Δηλαδή έχει χαθεί η εποχή του κάθε είδους. Έχει γίνει δύο εποχές τώρα. Εδώ τα μαρουλάκια μας. Από τις έντονες υγρασίες έχουμε και τις απώλειες μας. Αυτά εδώ πέρα έχει σαπίσει από τη πολύ έντονη υγρασία. Μέχρι να βγουν σε παραγωγή αυτά θα έχουμε και άλλες απώλειες. Και είναι αυτό που λέγαμε τώρα, ότι Φλεβάρι μήνα δεν μπορούμε να έχουμε έντονες υγρασίες, πρέπει να έχουμε βοριάδες και κρύο. Τώρα έχουμε, όπως έχουμε γεμίσει, μας τα κουνούπια τώρα. Φλεβάρι μήνα και μας τα κουνούπια. Ένας αγρότης πώς αντιμετωπίζει αυτές τις αλλαγές, δηλαδή το ότι ο καιρός δεν είναι ευνοϊκός ή ότι οι συνθήκες είναι ακραίες? Ποιες μεθόδους εφαρμόζετε αναγκαστικά για να έχετε μια ποιότητα και μια απόδοση? Αναγκαζόμαστε να βάζουμε πιο πολλές καλλιέργειες, δηλαδή πρώτα θα βάζαμε 2 παρτίδες μπατζάρια, τώρα πρέπει να βάζουμε κάθε μήνα μπατζάρια. Ένα είδος ήταν τώρα, για παράδειγμα, μαρούλια ας πούμε. Θα μπορούσαμε να βάζουμε το καλοκαίρι 3 με 4 παρτίδες, τώρα πρέπει κάθε 20 μέρες να βάζουμε παρτίδες, γιατί έχουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας ότι θα χαθούν οι παρτίδες. Δηλαδή κάποιες παρτίδες δεν θα πούμε καν μέσα να τις κόψουμε. Αλλά ο πάγκος, επειδή πρέπει να έχει μαρούλια όλο τον καιρό, αναγκαζόμαστε και βάζουμε πιο παρτίδες. Αυτό σημαίνει όμως ότι είναι φύρα στην καλλιέργεια αυτό που έχουμε. Σε μια περιοχή με έντονη γεωργική δραστηριότητα, όπως ο Μαραθώνας, το ζήτημα του νερού απασχολεί όλο ένα και περισσότερο τους παραγωγούς. Γι' αυτό στρέφονται σε τέτοιες πρακτικές ποτίσματος, ώστε να αξιοποιείται κάθε σταγόνα. Το καλοκαίρι αναγκαζόμαστε να μειώσουμε πάρα πολύ τις καλλιέργειες, και ενώ τώρα έχουμε την υδρονέφωση, το οποίο είναι αυτό εδώ το μπεκάκι, το οποίο έχει πιο πολύ μεγάλη κατανάλωση σε νερό, το καλοκαίρι έχουμε τα σταγονίδια, το οποίο ποτίζει στοχευμένα τη ρίζα κάθε φυτού με ελεγχόμενες ποσότητες. Και προσπαθούμε τώρα σε αυτό το κομμάτι να μην έχουμε σπατάλη νερού και να είναι όλα ελεγχόμενα. Σε ορισμένες καλλιέργειες όπως αυτή των καρότων, ο Θανάσης Σιδέρης επιλέγει να κρατά ζωντανές κάποιες παλιές τοπικές ποικιλίες που σπάνια συναντάμε πλέον στην αγορά. Κάθε χρόνο, ο ίδιος συλλέγει τον σπόρο των καρότων, κλείνοντας έτσι τον φυσικό κύκλο της καλλιέργειάς του.
Έχουμε μια ποικιλία την οποία διατηρούμε από το 1970. Έχει χαθεί από το σπόρο πλέον τον ντόπιο καρότο. Κάνουμε πλήρη διαχείριση από το να μαζέψουμε το μέχρι να στο πουλήσω, να το βάλεις στο πιάτο σου. Δεν υπάρχει πλέον στην αγορά ντόπιο καρότο. Είναι ιδιαίτερο, γευστικό, ζουμερό, όχι πάρα πολύ εμφανίσιμο, αλλά έχει ένα πολύ μεγάλο κοινό αυτό το προϊόν. Αυτά εδώ τα καροτάκια είναι όταν κάνουμε τη συγκομιδή για τη λακκή, επειδή δεν έχουν καθόλου χημεία τα καροτάκια αυτά. Δηλαδή τα δίνουμε για μικρά παιδάκια τα οποία ξεκινάνε τώρα να τρώνε τις πρώτες στροφές. Αυτά είναι χτυπημένα με το σκουλίκι. Όλα αυτά εδώ πέρα είναι απώλειες, τα οποία τα αφήνουμε στο χωράφι. Εδώ τώρα ο τρόπος ο οποίος ξεκινάμε και βγάζουμε το καρότο είναι αυτός εδώ. Το καρότο το άπλυτο. Αυτό θα πλυθεί μόνο με νερό. Αυτό κόβεται σήμερα, αύριο είναι στο πιάτο σου. Ό,τι τρως εσύ, τρώω και εγώ δηλαδή. Δεν υπάρχει κάτι διαφορετικό από το να φας εσύ με το που να φάω. Ακριβώς ό,τι τρως εσύ και είναι και σωστό, ας πούμε. Δηλαδή να δίνω εγώ στο παιδί μου αυτό το καρότο και στο δικό σου παιδί να δίνω το άλλο καρότο. Ναι. Δηλαδή είναι θέμα ηθικής. Είναι θέμα ηθικής, καθαρά, ναι. Αυτό εδώ το κομμάτι τον Ιούλιο μήνα θα έχει φτάσει γύρω στα 2 μέτρα, θα έχει ξεραθεί και θα έχει κάνει σποράκια. Αυτό το πιάνουμε, το τρίβουμε και βγάζει σπόρο. Το οποίο το κοσκινίζουμε και το φυτεύουμε και βγάζουμε την καινούργια καλλιέργεια. Δηλαδή δεν μπαίνουμε στη διαδικασία να αγοράσουμε σπόρο, είναι ο δικός μας σπόρος. Ο σπόρος, ο απλός, ο αγνός, ο παλιός. Η καθημερινότητα ενός παραγωγού σήμερα δεν είναι εύκολη υπόθεση. Η δουλειά στο χωράφι συνοδεύεται και επηρεάζεται από πολλές προκλήσεις. Καταρχήν να ξεκινήσουμε με τον ανταγωνισμό. Η αγορά πλέον θέλει πολύ καλά προϊόντα σε πολύ καλές τιμές. Μία μεγάλη πρόκληση είναι να βγάλω ένα πολύ καλό προϊόν σε καλή τιμή, δηλαδή σε προσιτή τιμή. Τα κοστολόγια έχουν ανέβει πάρα πολύ, με αποτέλεσμα, επειδή τώρα η αγορά δεν μπορεί να στηρίξει την ακρίβεια ενός προϊόντος, αναγκαζόμαστε και απορροφάμε την ακρίβεια εμείς. Δηλαδή, όταν ακριβένει ο σπόρος, όταν ακριβένουν τα ρεύματα, οι πρώτες ύλες, τις οποίες πρέπει να καλλιεργήσουμε, εμείς βαστάμε σταθερή τιμή στο προϊόν. Αποτέλεσμα αυτό να είναι επιβάρυνση για τη δικιά μας τσέπη. Ποιες άλλες δυσκολίες αντιμετωπίζετε και γενικότερα αλλά και τα τελευταία χρόνια? Βασικό είναι έλλειψη προσωπικού. Δεν υπάρχει εργάτες γης πλέον για να δουλέψουν στα περιβόλια. Εγώ φαντάζομαι ότι δουλεύω τώρα πιο πολύ από ό,τι δούλευα 20 χρονών. Η πραγματικότητα της αγροτικής παραγωγής συνδέεται άμεσα και με τις πολιτικές που αφορούν τον πρωτογενή τομέα. Πώς βλέπει ο ίδιος τη στήριξη που υπάρχει σήμερα για τους ανθρώπους της αγροτικής παραγωγής? Το κράτος δεν θα το έλεγα ότι είναι υποστηρικτικό, δηλαδή θα μπορούσε να έχουμε πολύ μεγαλύτερη βοήθεια. Θα μπορούσε η αγροτική δυναμική της Ελλάδος να καλύψει όλες τις ανάγκες της εγχώριας αγοράς και θα μπορούσε να κάνει εξαγωγές. Όταν τώρα δεν έχουμε βοήθεια και από το κράτος και μας εισάγει και προϊόντα από άλλες χώρες, μας βάζει τη θηλιά στο λαιμό και δεν μπορούμε να χάνουμε όλη μας την όρεξη και τη δύναμη να καλλιεργήσουμε, να είμαστε δυναμικοί, να είμαστε αποδοτικοί για να μπορέσουμε να είμαστε και ανταγωνιστικοί. Αν το κράτος μας έδινε το πράσινο φως να ξεκινήσουμε, να μας δίνει τη δύναμη και το θάρρος να καλλιεργήσουμε, μια βοήθεια, θα έλεγα ναι. Το επάγγελμα του αγρότη απαιτεί κόπο, επιμονή και καθημερινή αφοσίωση. Τι θα λέγει ο ίδιος έναν άνθρωπο που σκέφτεται να ασχοληθεί με τη γη? Εφόσον έχει όρεξη, θάρρος να κάνει αυτή τη δουλειά, θα του έλεγα ναι, ξεκίνα και κάντε. Απλά θα του έλεγα ότι οι δυσκολίες που θα αντιμετωπίσει θα είναι πάρα πολλές μπροστά του. Εάν αντέξει, έχει δύναμη και θάρρος και μπορέσει να περάσει αυτές τις δυσκολίες, ναι, ας ξεκινήσει. Αλλά γενικά είναι δύσκολο το κομμάτι. Δηλαδή για κάποιον ο οποίος ξεκινάει τώρα. Ήδη εμείς που είμαστε παλιοί, ζοριζόμαστε, που έχουμε υποδομές, έχουμε πελατολόγιο, έχουμε τις άκρες και ζοριζόμαστε. Φαντάσου πόσο ακόμα ένας νέος, ο οποίος ξεκινάει από το 0. Ποια είναι η επιβράβευση για σένα
ειδικά μετά από μία ή πολλές δύσκολες μέρες. Θα πάω στη Λυκή και θα έρθει ο πελάτης ο οποίος είχε πάει την προηγούμενη εβδομάδα ένα προϊόν και θα μου πει τι προϊόν ήταν αυτό. Δηλαδή θα μου δώσει τα εύσημα, ρε παιδί μου, ότι έκανα κάτι καλό, ας πούμε, ότι το έφαγε ο καταναλωτής και γούσταρε. Και μαζί με αυτό, ναι, μου αρέσει και εμένα αυτό και μου δίνει τη δύναμη να συνεχίσω να καλλιεργώ σωστά πράγματα, σωστές ποικιλίες, με σωστό τρόπο. Στο χωράφι, δίπλα στα φρέσκα ζαρζαβατικά και μυρωδικά, λέγονται και οι πιο καλές συνταγές για να αξιοποιηθούν άμεσα. Εδώ είναι το φινόκιό μας. Ξεχάσαμε να πάρουμε μαχαίρι. Να το κόψουμε και έτσι. Εξαιρετικό, αγαπημένο μου προϊόν. Και να το πουλάω και να το τρώω. Αυτό λοιπόν εγώ το κάνω με τόνο. Είτε με μακαρόνια. Σούπες φοβερό. Ναι, και φρικασέ είναι πολύ ωραίο. Και να το τρίψεις σε σαλάτες είναι πολύ ωραίο. Να. Έχει πολύ ωραία γεύση. Πιπεράτι. Εδώ το λαχανάκι μας. Ντόπια ποικιλία, όχι ευρύδιο. Τρυφερό, ζουμερό και γλυκό λάχανο. Αναλόγως το μέγεθος μπορούν να κάνουν και για λαχαντολμάδες και για σαλάτα. Το συγκεκριμένο εδώ πέρα που είναι μεγάλο και αφράτο είναι για λαχαντολμάδες. Τα πράσα μας εδώ, πολύ ωραίο είδος, νόστιμο είδος. Μπορεί να το συνδυάσεις παντού. Η αρχική μορφή είναι εδώ πέρα. Το παίρνουμε, παιδιά, το καθαρίζουμε, βγάζουμε όλα τα εξωτερικά φύλλα. Και αυτό το μέρος που είναι με το χώμα πλένεται στη δεξαμενή με το νερό και γίνεται πεντακάθαρο. Εμείς εδώ στην Αττική τα αγαπάμε τα πράσα, γιατί κυρίως το πράσο το αγαπούν στη Βόρεια Ελλάδα και είναι και ενταγμένο στην μαγειρική τους, στις συνταγές τους. Εμείς τα ζητάμε στη Λαϊκή. Στη Λαϊκή τα ζητάνε, αλλά για συνοδευτικό. Δηλαδή θα πάρει ένα πράσο, 2 πράσα. Και εγώ αυτό στη Βόρεια Ελλάδα οι νοικοκυρές θα πάρουν 2 κιλά πράσα. Δηλαδή θα το δουλέψουν το πράσο, το βάλουν βασικό είδος. Εμείς εδώ το έχουμε συνοδευτικό. Είναι μια νότα στο φαγητό μας το πράσο. Το κέλ, παιδιά, εδώ, το οποίο είναι superfood, είναι υπερτροφή, πλούσιο σε σίδερο, ασβέστο και μαγνήσιο. Εάν μου έλεγες για το υπόλοιπο τη ζωή σου να τρως ένα ζαβαντικό, θα επέλεγα το κέλ. Μπορεί να το κάνεις βραστό λάδι λεμόνι, μπορεί να το κάνεις πατατάκια chips, μπορεί να το κάνεις χυμό να το πιείς, να το φας ομό. Εξαιρετικό φρικασέ με αρνί, με ψάρι, τσιπούρα. Απλά δεν υπάρχει. Πρέπει να το φάτε για να το καταλάβετε. Οι αναμνήσεις 40 χρόνια μετά είναι ζωντανές στο μυαλό του. Όταν ήμουν μικρός, μιλάμε τώρα 40 χρόνια πίσω, ξυπόλυτος στα καλοκαίρια εδώ πέρα, μεγάλωσα μέσα στα περιβόλια, δεν υπήρχαν σπίτια, δεν υπήρχαν τίποτα, υπήρχαν μόνο καλαμιές, ποτίζανε με αμπολές, με τα καράβια και ποτίζανε με τις παλιές πετρολομηχανές τα μαρκότσι που κάνανε τακ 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 τακ. Ναι, ωραίες εποχές, ωραίες εποχές. Τα καλοκαίρια των παιδικών χρόνων του, ο Θανάσης τα περνούσε στο χωράφι δίπλα στον πατέρα του. Παρατηρούσε κάθε κίνησή του, πώς φρόντιζε τα φυτά, πώς διαχειριζόταν τις δυσκολίες του χωραφιού. Μάθαινε βιωματικά την ουσία της δουλειάς. Η αγάπη του για τη γη ξεκίνησε από τότε, διαμορφώνοντας τον τρόπο που καλλιεργεί σήμερα.